Η τυπική διαδικασία για να μετατρέψεις ένα απλό hatchback σε ένα πιο hot είναι σχετικά εύκολη. Αυτό είναι το Volkswagen Polo GTI. Και αυτό εκεί δίπλα του είναι ένα Polo TSI. Είμαι σίγουρος ότι ένα όχι τόσο έμπειρο μάτι θα πει ότι είναι το ίδιο αμάξι. Ίδιο σήμα, ίδιο χρώμα, ίδιες 5 πόρτες, κι όμως έχουν αλλάξει τόσα. Μεγαλύτερος προφυλακτήρας, full LED φανάρια με την κόκκινη ρίγα, 17 ζάντες, αεροτομή και εμφανή εξάτμιση. Και μέσα έχει τα καροκαθίσματα, τα υπερβολικά κόκκινα αχρίαστα πάνελ, σπορ τιμόνι και ψηφιακά όργανα. Τα βλέπεις ακόμα ίδια? Γιατί αν αυτό είναι το πρόβατο, αυτός είναι ο λύκος με προβιά προβάτου. Είναι τόσο πιο γρήγορο που μένεις με το στόμα ανοιχτό και θα το αποδείξω με μια πολύ επιστημονική διαδικασία. Τυχαία βρήκαμε μια τελείωτη ευθεία με 2 λωρίδες και εντελώς τυχαία θα κάνουμε μια κόντρα λίγο διαφορετική από τις άλλες. Άντε, φύγε! Χαλαρή μουσική, κλιματισμό στους 22, πρόγραμμα στο Sport, launch control, είναι γρήγορο, αυτό είναι γρήγορο, είναι αρκετά γρήγορο. Τέλος. Αυτό το launch control είναι ευτιστικό. Να το κάνεις ξανά και ξανά και ξανά. Ας το κάνουμε λίγο. Αυτό είναι. Ας το κάνουμε λίγο. Αυτό είναι ένα χαμόγελο από άνθρωπο που του ευχαριστιέται πολύ. Βγάζει 200 άλογα το 2 λίτρο μοτέρ και 326 νιουτονόμετρα ροπή. Η ροπή είναι τεράστια. Τόση που οι 17 πολλές φορές χάνουν όλη την πρόσφυση. Με το launch control έχεις τα 0% σε λιγότερο από 7 δευτερόλεπτα. Και μέχρι να κοιτάξεις το καντράν έχεις φτάσει ήδη τα 200. Θα συνεχίσει έτσι μέχρι τα 240, αλλά πραγματικά πιστεύεις ότι δεν πας με τόσο. Στιβαρά, άνετα, το Polo GTI είναι σε άλλο level σε ό,τι αφορά τον όρο Grand Tour. Βάζει το πρόγραμμα οδήγησης στο Sport συνέχεια. Τιμόνι ανάρτηση πιο σφιχτά, ήχος του full. Κάθε φορά που το DSG κάνει αυτά τα ανεβοκατεβάσματα, ακούς όλων των ειδών τα σκασίματα και αυτό το από την εξάτμιση. Ναι, έχει και eco και normal. Αλλά αλήθεια τώρα, ποιος θα δώσει 25 plus για ένα Polo GTI ώστε να το έχει στο eco? Για εκείνο που θέλει περισσότερη εμπλοκή υπάρχει και η χειροκίνητη έκδοση με 3.000 λιγότερα. Η φιλοσοφία των hot hats
είναι να πηγαίνουν γρήγορα, να είναι πρακτικά και να δικαιολογούν τον τίτλο του GTI. Το Polo είναι εξαιρετικό σε όλα αυτά, όμως αυτή είναι η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη είναι ότι πρέπει να στρίβει. Μέχρι έναν ικανοποιητικό βαθμό το κάνει. Το πλαίσιο είναι ισορροπημένο, το τιμόνι είναι εξαιρετικό, η ρύθμιση sport της ανάρτησης είναι όσο σφιχτή πρέπει. Το XDS προσπαθεί να μειώσει την υποστροφή και στις γρήγορες στροφές τα καταφέρνει καλά, όχι το ίδιο και στις κλειστές. Η ροπή είναι πολύ. Αν το παρακάνεις στον γκάζι, είσαι πολύ εύκολα στο αντίθετο ρεύμα. Και προς Θεού, όχι στο manual. Να σας κάνω μια μικρή επίδειξη. Παίρνεις τα paddles, κατεβάζεις τρίτη για την επόμενη στροφή. Στην έξοδο, τέρμα γκάζι και kick down. Για να έχεις ακόμα περισσότερη δύναμη, έτσι ώστε να βγεις στα σίγουρα έξω. Μα δεν ήθελα Δευτέρα, γιατί κατεβάζεις? Όταν λέμε manual, θέλω εγώ να έχω τον έλεγχο, όχι εσύ. Στο σπορ λοιπόν να ξεμπερδέψεις. Τα κάνει όλα τέλεια και πολύ καλύτερα από σένα. Αν κάποιος ψάχνει εκρήξεις οδηγικής ευχαρίστησης από έναν ζώρικο και ταυτόχρονα παιχνιδιάρικο τρόπο αντίδρασης στο όριο, δεν θα το βρει στο Polo GTI. Εδώ όλα είναι πιο ομαλοποιημένα, πιο ουδέτερα, πιο προβλέψιμα. Ξέρεις τι θα κάνει όταν είναι κολλημένο στην άσφαλτο. Το ίδιο και όταν ξεκολλήσει. Θα διώξει αρκετά μούτρα και τέλος. Βέβαια αδικείται και από αυτά τα Pirelli. Ούτε συσταίνονται εύκολα και χάνουν συνέχεια πρόσφυση στο στρίψιμο. Ένα καλό στην όλη υπόθεση είναι ότι το traction control δεν μπαίνει εύκολα. Σ' αφήνει να παίξεις με το φρένο πάνω στη στροφή, να το πλαγιάσεις έτσι για την τσαχπινιά. Μέχρι και στο χειρόφρενο σ' αφήνει να κάνεις τη δουλειά σου. Μπορεί να μην είναι το πιο hardcore από τα άλλα GTI που κυκλοφορούν, αλλά είναι τόσο γρήγορο και καλό σε όλους τους τομείς που εγώ δεν θα το παραδώσω. Εδώ θα με βρείτε, σε αυτό το κυκλικό του εγκαταλειμμένου δρόμου, να φέρνω σβούρες. Συγγνώμη Volkswagen, θα το κρατήσω.